Διαβάζοντας νέα σαν κι αυτά, πώς γίνεται ειλικρινά να νιώθω ασφαλής με το να αφήνω τα χρήματά μου στη τράπεζα. Αλλά ας παραβλέψουμε το γεγονός ότι με το να κλειδώσεις τα χρήματά σου στη τράπεζα δεν τα προστατεύεις, απλά γίνονται εργαλείο για να βγάζουν οι ίδιες λεφτά και να τα χρησιμοποιούν κάποιοι άλλοι. Πάμε να δούμε το άρθρο. Σύμφωνα με το άρθρο, η Τράπεζα Πειραιώς πούλησε 850 ATM σε μια εταιρεία η οποία λέγεται Cashflex, αλλά συνεχίζει να παίρνει μερίδιο από κάθε συναλλαγή. Για να σηκώσεις τα λεφτά σου χρειάζεσαι 2 ευρώ και 10 λεπτά και για να δεις το υπόλοιπό σου 1,5 ευρώ. Και το καλύτερο απ' όλα αυτά ακόμα κι αν είσαι ο πελάτης της ίδιας ακριβώς τράπεζας. Δυστυχώς όμως οι περισσότεροι Έλληνες ξεχνάνε πως οι τράπεζες δεν είναι τίποτα άλλο πέρα από επιχειρήσεις οι οποίες κερδοφορούν με τα δικά σου ακριβώς χρήματα τα οποία εσύ ο ίδιος κλειδώνεις μέσα σε αυτές τις τράπεζες. Δεν είναι θέμα ασφάλειας, αλλά περισσότερο θα έλεγα ένα θέμα άγνοιας. Και ακριβώς για αυτούς τους λόγους ξεκίνησα να μαθαίνω από πολύ μικρή ηλικία πράγματα για τα χρήματα. Πώς ακριβώς λειτουργούν, πώς λειτουργούν οι τράπεζες, τι μπορώ να κάνω με τα χρήματά μου και πώς μπορώ να βάλω τα χρήματά μου σε ένα σύστημα το οποίο όντως να δουλέψει για μένα. Αν θέλεις να μάθεις περισσότερα πράγματα για το πώς να κρατάς εσύ ο ίδιος τα κλειδιά για τα χρήματά σου, κάνε με ένα follow.